Πλατανιάς και Μηνόταυρος συναντήθηκαν στο Μάλεμε στο 17ο φιλικό φέτος για τους γηπεδούχους. Η πρώτη καλή στιγμή στο 6ο λεπτό με το πλασέ από τον Γκονζάλες που μπλόκαρε ο Σιροκάκης. Στο 14 και πάλι ο Γκονζάλες κάνει το γύρισμα, παραλίγο το αυτογκόλ από την άμυνα του Μηνόταυρου. Η μπάλα όμως περνάει σε κόρνερ. Και στο 17 ο Σκούρτης με τον Μιρτσέτα συνεργάστηκαν. Ο τελευταίος πλάσαρε, ο Σιροκάκης όμως μπλόκαρε την μπάλα. Στο 39 σημειώθηκε το γκολ για τον Πλατανιά με τον Μαραγκουδάκη να παίρνει την πάσα που το έβγαλε ο Σκούρτης και να πλασάρει εύστοχα τον Σιροκάκη πάνω στην έξοδο για το 1-0. Οι γηπεδούχοι μπήκαν μπροστά ενώ είχαν και την κατοχή της μπάλας συντριπτικά υπέρ τους ούτως ή άλλως στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ ξαναβλέπουμε το πλασέ του Μαραγκουδάκη. Άλλη μια εντυπωσιακή φάση σημειώθηκε στο 41 με την κεφαλιά του Μαραγκουδάκη και την απόκρουση σε κόρνερ από τον Αρχοντάκη. Στο 44 ένα εντυπωσιακό στον Παπαζούδη ανάγκασε σε εξίσου εντυπωσιακή επέμβαση το τερματοφύλακα του Μηνόταυρου. Στο δεύτερο μέρος ο Μαραγκουδάκης από διαγώνια θέση σουτάρει, όμως ο Αρχοντάκης αποκρούει και στη συνέχεια η μπάλα καταλήγει σε κόρνερ. Στο 73 ατομική ενέργεια από τον Μαρτσάκη αποκρούει ο Αρχοντάκης και στη συνέχεια ο Δράμι δεν καταφέρνει να στείλει την μπάλα στην υπεράσπιστη αιστεία. Η καλύτερη στιγμή για τον Μηνόταυρο στο 83, αλλά ο Λαζαρίδης είπε όχι. Είμαι ικανοποιημένος πιο πολύ από τα πρώτα 55-60 λεπτά από τα παιδιά. Δημιουργήσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Θα μπορούσαμε να βάλουμε ακόμα 2-3 γκολ σίγουρα. Στο δεύτερο ημίχρονο, ειδικά μετά το 60, δεν ήμασταν καθόλου καλοί. Εκεί βέβαια υπήρχαν και πολλές αλλαγές. Εντάξει, σίγουρα υπήρχαν πολλές αλλαγές, αλλά δεν πάβει αυτά τα παιδιά να είναι στο ρόστερ της ομάδας. Έτσι, περίμενα λίγα περισσότερα πράγματα. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος στην προσπάθεια που κάνουν οι ποδοσφαιριστές της ομάδας μας. Σίγουρα η διαφορά ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Αυτό φάνηκε στο γήπεδο και στο πόσο γρήγορα κυκλοφορούσε η αντίπαλη ομάδα την μπάλα και πώς μπορούσε να ξεμαρκαριστεί και να φτάσει στην επίθεση. Ωστόσο, είναι σίγουρα μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση για μας. Τα παιδιά ακολουθήσαν το τακτικό πλάνο που σχεδιάσαμε, προσπαθήσαν να μειώσουν τους χώρους και να μην αφήσουν κενά. Ανταποκρίθηκαν σε μεγάλο βαθμό και δεν μπορώ παρά να είμαι ευχαριστημένος.